Μαλάκες μου κάνει. Κάτσε παλαβέγα μου την τρέλος για πίθη. You are beautiful, το ξέρω μωρό. Πολύ καλημέρες σε όλους. Αυτή τη στιγμή η ώρα είναι κάπου στις 9.30 και πήρα τη βαριά απόφαση να ξεκινήσω. Θα πάμε να πάρουμε το Σταύρο από Λάρισα για αρχή και μετά θα κατευθυνθούμε προς Μετέωρα για το σημερινό drift event που έχει. Η ώρα είναι 11 και 4. Πλησιάζουμε Λάρισα, είμαστε κάνα 10 χιλιόμετρα μακριά, 5 κάπου εκεί. Πάμε να πάρουμε το Σταύρο και να πάμε Μετέωρα να δούμε κανένα πατηλίκι. Έχω ξεχάσει την κάμερα σπίτι, το έχω ξενερώσει στη ζωή μου. Έτσι, δεξιά. Μαλάκες μου κάνει. Κάτσε παλαβέγα μου την τρέλος για πίθη. Έλα ρε! Αυτό το ρίχνει για μάξι μαλάκα. Ισχύει. Έχουμε έρθει Λάρισα, έχουμε πάρει το φίλο μου το Σταύρο. Τώρα που πάμε? Ευθεία. Ωραία. Σκι! Όχι το πάτσα. Κατευθυνόμαστε προς τα Μετέωρα. Έχω αυτό εδώ το καντήλι με κόβει τη θέα. Αυτό, πάμε να πάρουμε καφεδάκι. Άκου θα πάω καφεδάκι με πλάκα, τώρα που θυμήθηκα. Τώρα που το θυμήθηκες. Πάει καφέδες. Τώρα που το θυμήθηκες εσύ, Ωραία, τώρα. Μπράβο, ωραία. Εδώ πέρα τύψει και πάνω το λεωφορείο. Εκεί πάει το λεωφορείο? Ναι, είσαι σίγουρος? Τέρμα αριστερά. Λοιπόν, θα το κάνω. Μύθε το ντρούλι. Συμπλέκ. Όπα. Εντάξει, όλα καλά. Εμένα δεν είναι VTEC, εμένα είναι EcoTech. Είναι και οικονομικό και έχει και το tech μέσα που είναι τεχνολογία, οικονομική τεχνολογία. Βέβαια, κάτι τέτοιο. Λάρισα, η χειρότερη μαλλιαδόρη μαλάκα. Ναι, είμαστε παλαβαίνοι, είναι όμαλοι όλοι που είναι. Η χειρότερη ρε, η χειρότερη. Ο άλλος με το Fiat να πούμε το ντόμπλο με την καρότσα με 130 προσπέραση. Λοιπόν, πες που είμαστε στο κοινό, που θα μας δει. Σκέφτομαι να το ανεβάσω κανονικά αυτό. Είμαστε Τρίκαλα ή προς Τρίκαλα. Πάμε για Μετέωρα. Έχει εθνική οδός Τρίκαλα Ιωαννίνο. Καλαμπάκα 21. Αυτό! Πάμε. Και πάμε για drift event για μπαντιλίκια με το Ψαρά. Ναι, κάποιος θα πρέπει να τους δείξει τα παιδιά πώς κάνουν χειρόφρονο. Ναι, εμείς και επειδή έχουμε μπροστινεκίνητο μπαίνουμε την όφηση για κάνουμε drift. Ό,τι είπε παιδιά. Μόνο δεν τα βγάζει από τον κολοτού, να ξέρετε ό,τι είπε. Πρέπει να πάρουμε το μεταξύ κάποια φάση αυτό το καφεδάκι. Ναι. Να πάμε κατευθείαν τώρα, πάμε σε κατευθείαν μόνος. Έχει καθρέφτημα, you are beautiful, το ξέρω μωρό. Είδες τι έβαλα, εγώ το έβαλα. Χιμλή! Που πας μωρί κάποια σταματάς. Να έχει κόκκινο. Καλά, εγώ δεν θα σταματούσα. Όχι, μαλάκα, αυτό το κολοκόκκινο φίλε μου, ποιος θα σκέφτηκε να ακούω φανάρια. Κάνουμε για τρένα γιατί στην Ελλάδα δεν πρόκειται να πάμε προειδοποίηση για τρένο. Απλά θα μας πάρει κατευθείαν. Είναι μια προειδοποίηση, αλλά δεν το έχουμε τιμήσει. Τι ωραίο τοπίο είναι αυτό, πλάκα. Να τους πω να βγάλουμε φωτογραφίες. Α, δεν έφερα την κάμερα. Στο πιάνω. Έχει κινητό, BMN. Ισχύει. Εδώ είναι. Ήρθαμε. Να το. Στην πίστη ήρθαμε. Να το. Είναι εδώ πέρα στη Βορειμάδοξη. Και λέει δεν ήταν πίστα Μετέωρα τελικά, ήταν νέο ορίσιο. Πάμε στο Σαλονίκη μετά, ξέρεις. Πίστα Μετέωρα ήταν, δεν ήταν Μετέωρα τίποτα πάνω. Φαντάζεσαι πάνω στο μοναστήρι. Ανάβω στο βουνό, όντως. Μαλάκα. Τι αντρικό αντικό είναι αυτό στο Audi? Είναι το θετικό εδώ πέρα, το κλείψα, το φάνηκε το έβαλε και έτσι πας. Εντάξει, έχει αμάξι αγρήγορος, εντάξει, δεν είμαστε. Λάθος. Τώρα γιατί το έκανες αυτό? Δεν έβαλα ταχύτητα, θα φύγουμε, θα πέσουμε στο γκρεμόρο μαλάκα εδώ. Τι κάνει! Λοιπόν, έχουμε μπει σε action mode. Μετέωρα. Πω τι γίνεται εδώ. Θα μπορούσαμε να το ρισκάρω και να έρθω και να δούμε. Αυτό, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ αντρικό. Βέβαια ένα καθάρισμα το θέλει. Βάψιμο θέλει. Μπορούσαμε να κάνουμε μπινιά εδώ μέσα στο χωράφι. Ναι,
το βάζει και Αλλά εντάξει, τώρα καινούργια μάξι ντρέπω να το βάλω. Οπ. Αμάν. Πώς τον βλέπεις το δικό μου εδώ? Δεν έχει γνώση, αλλά δεν. Οπ. Αμάν. Το πέρασα για φάρο το Βίκο στο μπουκαλάκι. Και εγώ. Και μετά τους καφέδες και κλόπου. Καφέδες οι οποίοι δεν πήραμε. Action με αεροτομή και white body kit. Τον ήπιες. Τον ήπιες. Μπρο, τι είναι καν αυτό? What even is this cool? Ήρθαμε. Είναι ο τέτοιος εδώ, ο Team Touch. Αυτός παντού παίζει να πάει, να ξέρεις. Αυτή τη μυρωδιά. Είχα να το μυρίσω το ρίσιο. Τώρα γιατί να μην φέρω το ξαρά εδώ μέσα, γίνει πανικό στο μαλακά. Δεν τα ξέρουνε. Το S13 πρώτη φορά το βλέπω από κοντά, Το φτιάξεις τώρα, το βάζεις. Πες μας ρε μαλάκα, δείξ' τα παιδιά εδώ. Δείξ' τα παιδιά γιατί δεν μπορούνε. Εντάξει, αυτός που έχει με 125 λάστιχο από Γιάννης, λογικό είναι. Μπόλικα αυτοκίνητα για στην πίστα. Καλά. Εδώ τι έχουμε? Αλμπέρτος ετοιμάζεται μέσα για γύρα. Πάμε να δούμε τον Αλμπέρτο. Οπ, να το... Ωραία μαλάκα. Μπρο, η σιδερόστρα πίσω είναι ό,τι καλύτερο έχω δει στη ζωή μου, να ξέρεις. Το 13 παλιά αυτή να το δουν άλλα. Αυτό ακούγεται υπερβολικά ωραία. Ωραία το τάτσο. Τώρα
Πες, πού πάμε? Πάμε στα Τρίκαλα να δούμε τι παίζει από κανένα μαμ. Να φάμε τίποτα, να πιούμε τίποτα, πάμε κανένα τουαλέτα και μετά να δούμε που θα πάμε, θα δούμε τα κυλή σπάση. Και μετά ξανά πίσω για να δούμε τα γρήγορα αυτοκίνητα, όχι τόσο γρήγορα στο Ξαράκι το Όπελ, αλλά γρήγορα αυτοκίνητα. Εντάξει, για αυτά που είναι, φίλοι, τα χάλια. Εντάξει, ισχύει. 500 άλογα Σέλικα λέει ο άλλος, εντάξει, Klein Mine. 500 άλογα έχει... 500 άλογα μαλάκα στην Αμερική βγάζουν μαλάκα τα χορτοκοπτικά να πούμε. Ναι, και δεν πάνε βήμα πάλι. Εντάξει, άλλο. Είναι 500 άλογα. Ισχύει. Ένα τρίμπαρο είναι 500 άλογα, τι είναι? Ισχύει. Αυτό στα 1,5 μπάρ λειτουργεί. Φούντα, ακούγεται λέει. Ποταμός Λιθέος. Το ξέρεις το ποταμό το Λιθέο? Όχι. Ούτε εγώ. Χοντέλ. Το σκένε εμένα ρε μαλάκα το μουνί. Φέγγει. Πα, κοντός. Πα, πιτέκ. Περιπτεράδες πεινάνε παιδιά. Λοιπόν, έχουμε έρθει στα Τρίκαλα. Ω μαλάκα, τι έγινε εκεί? Οκ, ακραίο. Μπορεί να έχει και χρόνια που έγινε, απλά δεν το ξέρουμε. Μπρο, αυτό τι ωραίο που είναι. Αμάν. Τι έχει γίνει εδώ ρε παιδιά? Θα μας δεις κανένα τσόν μαλάκα, πόγοντα τι ωραίο είναι. Μπρο μου, αυτά τα Τρίκαλα δεν τα ήξερα εγώ. Α, δεν έχει ψάρια, δεν πρέπει να έχει ψάρια. Τι έχει ψάρια ρε, πού τα είδες τα ψάρια? Όχι, έχει ψάρια. Δεν ξέρεις τα ψάρια κολυμπάνε συνήθως. Αλήθεια λες, εγώ νόμιζα πνίγονταν τόση ώρα ρε. Γιατί τα βλέπα κουνιόντουσαν δεξιά αριστερά. Πόσα με δίνεις για να πηδήξω μέσα? Ένα μάνστερ. Ω, μαλάκα τι γάμο. Εγώ θα το έκανα. Ναι, να πιάσουμε μια τέτοια και την τηγανίσουμε και βάλουμε σκάλι. Τι? Η λιμνή των Κυκνών. Γεια σας. Συγγνώμη, τα γκούντις από πού είναι? Ναι. Α, είναι μακριά. Καλά, δεν πάμε. Λοιπόν, τώρα γράφει. Οπότε πρόσχετα πίσω. Level 100 yacht, Sigma, Rizzo, Ohio. Σκιμπιντί. Μπαμπελί. Ό,τι είπε. Τι λέω ρε μαλάκα. Δεν ξέρω. Τώρα στρίβεις ευθεία, Κάπου εκεί. Φεύγουμε από Τρίκαλα. Πάμε πάλι προς την πίστα να δούμε. Διαφήμιση τσεκ. Πού είναι? Δεν θα μας κάνουν φορική μπρο. Τα μπουρδέλα. Πάμε να δούμε μήπως έχει τίποτα κανένα καλό αυτοκίνητο. Έχει ένα Ή θα πρέπει να μπούμε το Ξαρά μέσα. Έχει ένα 12 BMW.
drift event. Ήταν να κάνουμε και βόλτα για λόγους τους οποίους δεν θα πω, δεν κάναμε τελικά, τελευταία στιγμή. Πάει πάντα πλάνα από μέσα από τα αμάξι δηλαδή, αλλά όλα καλά. Ωραία αυτοκίνητα, ωραίος κόσμος, καλή οργάνωση, αυτό έχει σημασία. Το ευχαριστηθήκαμε. Ελπίζω να βγει καλό το βίντεο, μόνο αυτό ελπίζω. Ισχύει. Ό,τι είπε. Ό,τι είπα. Θα κάνουμε ένα ακόμα 9 BMW Μαλάκα, άνετα. build. Δεν γελάς. Ωραία. Άνετα. Soon.